Θα ξεκινήσουμε με το Λύκειο των Ελληνίδων παράρτημα Άρτας. Είναι σωματείο μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα και ιδρύθηκε το 1980. Ψηλά στη κόστη λάτα, στα κρύα τα νερά, χορευούν τα κορίτσια μαζί με τα παιδιά. Πω πια περάσε και δε μας καλημερίσε. Πω τρομαρά της, να μην το μάθει μάνα της. Ωρες το καεί, ρώνα αρρωστή, σαν στα Γιάννε, ένα θαγιανό στην άκρη. Στο καπέσο, εγώ θα πέσω, να πεθάνω. Μωρένο λεγάζαχα, αρόλγα μέλη, ολεγάζαχα, αροθρυμένη. Ωρε καπέσο, όπου χείστο, ο κρυώνε, κρίνε χίσκο. Ρίτσιανο μόβα που είναι γλυκά σαν μέλι, ο εμμανούσακια στην αυλή σου, πως θυμάσαι μονάχη σου. Ακολουθεί ο Πολιτιστικός Σύλλογος των Απαταχού Βαθυλακιωτών Καρδίτσας η Αγία Μαρίνα. Ιδρύθηκε το 1966, έχει έδρα του την Αθήνα και έχει στο ενεργητικό του πολλές δραστηριότητες και κοινοφελή έργα στην ιδιαίτερη πατρίδα των μελών του, το Βαθύλακο Καρδίτσας. Τα χιόνια τα ματζουρανά, τα χιόνια τα άλλος ο καιρός. Ακολουθεί ο Πολιτιστικός Σύλλογος Χορόπολης. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Χορόπολης ιδρύθηκε το 2016 στο Περιστέρι με σκοπό να αποτελέσει ένα διάβλο επικοινωνίας των μελών του με τον πολιτισμό, με τα τοπικά ήθη και έθιμα, την ενίσχυση των σχέσεων της γειτονιάς και την ανάπτυξη πολιτιστικών δραστηριοτήτων.
πολιτιστική μη κερδοσκοπική εταιρεία ορχιστρικής τέχνης ΒΑΚΧΕ. Δραστηριοποιείται από το 1997 στον χώρο του ελληνικού λαϊκού πολιτισμού, παρέχοντας υπηρεσίες πολιτιστικής εκπαίδευσης. Πάμε μια παρηγοριά. Θα ακολουθήσει η χορευτική ομάδα παραδοσιακού χορού του Δήμου Λυκόβρησης Πεύκης. Έχει σκοπό τη διάσωση και εκμάθηση παραδοσιακών χορών. Η προσπάθεια διάδοσης της πολιτιστικής μας παράδοσης έχει ξεκινήσει από το 1994 και δεν περιορίζεται στη διδασκαλία χορών, αλλά δίνονται ερεθίσματα για πληρέστερη ενασχόληση με την μορφή σεμιναρίου. Στα τμήματα... Με του γυαλού τα κύματα σου στέλνω χαιρετίσματα. Μα την αγαπούσα πιστά και πιστεμένα, μα εκείνη αφιλότιμη κορόιδευε εμένα. Γαρούφαλάκι τσάκισα και μέσα σε ζωγράφισα. Θα ακολουθήσει ο Σύλλογος Κάτω Μεριάς Αμμοδιού Αγία Παρασκευή. Ο Σύλλογος ιδρύθηκε στην Αθήνα το 1962 από τον αείμνηστο Βασίλη Κοβαίο και δραστηριοποιείται έως σήμερα με 300 περίπου ενεργά μέλη σε ιδιόκτητη στέγη στον Άγιο Δημήτριο Αττικής.
ακολουθεί ο δικός μας χορευτικός λεωγραφικός όμιλος Αναβίσου. Ιδρύθηκε το 2010 με έδρα την Ανάβησο. Σκοπός του είναι η επιστημονική έρευνα, μελέτη, διάσωση, προβολή και ανάδειξη όλων των εκφάνσεων του λαϊκού μας πολιτισμού. Η τρικάταρτη γολέτα αποτελεί το κεντρικό θέμα του λογότυπου του ομίλου. Ο όμιλος έχει 130 ενεργά μέλη και λειτουργούν δύο τμήματα. Το τμήμα παραδοσιακών χορών με χοροδιδάσκαλο τον κύριο Σάκη Τσαγκογιάννη